Καλησπέρα σας. Είχαμε μερικά προβλήματα πριν και κόλλαγε το ράδιο. Θα συνεχίσουμε τώρα με τις υπόλοιπες εφημερίδες που έχουν μείνει, οι οποίες δεν είναι αρκετές. Δεν είναι αρκετές. Ωραία. Ποιος είναι τώρα? Πάμε η σειρά του Nightmare. Κάτσε και είχαμε μείνει. Είχαμε μείνει με το πρωταθλητή. Πάμε. Ναι. Έτσι και χτυπήσουμε τους Γερμανούς. Γκαζόνι στο δεύτερο με καυτά μισά ώρα. Αμερικάνος κοριός δουλεύει το θρύλο. Πιο καυτοσά του. Μην το πούμε. Πλάτσικα για τη μάχη στο Καραϊσκάκι, να μην πάθουμε ό,τι και η Dortmund. Πάμε στην επόμενη εφημερίδα, η οποία είναι η πράσινη. Λοιπόν, Παναθηναϊκός στον Ευρώπη, βαριά βιομηχανία, την τριφύλλα έχει στείλει ρωτησπορ σε μεγάλα ευρωπαϊκά πρωταθλήματα, μακάραν τους περισσότερους και ποιοτικότερους ελληνικούς παίκτες. Με κι άλλα μας βλέπει ο διορισμένος και σε αυτή τη λίστα οι 40 παίκτες που μεταγράφηκαν στους συλλόγους της Ευρώπης και το ρεκόρ του Κάρα. Πάμε στην επόμενη, η οποία είναι η ώρα των σπορ για τον Λουρφίχτρα. Η ώρα των σπορ. Στην Αθήνα συμφωνία. Άλλη ΑΕΚ μετά τη διακοπή. Νέα μετάφραση για Γιάγκο. Ο Βαγγέλης Βλάχος προσανατολίζεται στο να επαναφέρει στα στόπερ τον υψηλόσαν Πορτογάλο και Κατίδη στο αρχικό σχήμα. Εντάξει, επόμενη. Τελευταία. Τελειώνουμε για σήμερα. Λοιπόν, για τον Βασίλη τον Μπαγανιά ή Μπαγανίας, να στείλουμε το link, όποιος διαμαρτύρεται. Και θα πάμε στην τελευταία εφημερίδα, Πού είναι? η οποία χάθηκε. Πού σε έφερε μαλάκα εδώ? Είμαστε η Derby. Ετοιμάζει τα μαύρα βέλη. Με Quincy Σοκό προγραμματίζει από σήμερα τα πλάνα του για το Παναθηναϊκό του Osvaldo Pereira. Ξεκαθαρίζει για τους 4. Πίνει το φορναρόλι το Τσε Μπουσόγκ. Ναι, φαγούρα. Και να πούμε ότι για το Παναθηναϊκό που στην τέταρτη αγωνιστική με τον Ατρόμητο δεν θα γίνει στο ΆΚΑ, γιατί έχει τη συναυλία ο Φίβος. μάλιστα. Μάλλον πάει προς το ύπνο του Αστέρα. Πολύ ωραία. Τώρα τελειώσαμε τις εφημερίδες. Και λένε για το δεύτερο μισό του πρωταθλήματος δεν μπορεί να πάει. Όχι άλλη εφημερίδα. Όχι, έχουμε άλλη μία εφημερίδα. Η κυτρινόμαυρη. Η κυτρινόμαυρη. Ποιος λέει? Λοιπόν, να την πω εγώ. Για πες. Βασίλη. Λοιπόν, έρχεται για αυτοψία ο Χάρης. Η κυτρινόμαυρη αποκαλύπτει τον ερχομό του τον Δημήτρη Βιντιάδη και Κιθ Χάρη στην Αθήνα. Ο Έλληνας αγροπλιστής έρχεται εντός δεκαημέρου και ο Βρετανός επιχειρηματίας για να επισκεφτεί τη Νέα Φιλαδέλφια και τα Σπάτα. Πάμε. Αυτά. Μην χάσετε αύριο μαζί με την κυτρινόμαυρη ένα φανταστικό μπρελόκ. Λοιπόν, αυτά από εφημερίδες. Δεν θα το χάσουμε. Πάμε στα νέα. Πάμε νέα. Όχι Football League. Καμότο. Πάμε Ολυμπιακό. Πάμε, λες εσύ για Ολυμπιακό. Λοιπόν, εσύ για Ολυμπιακό. Ρουφίχτας για Ολυμπιακό. Για πάμε. Για 4. Τι θα διαβάσεις? Από το ξεκινά. Όλα. Όχι, αυτά μόνο τα πάνω. Έτοιμος ο Κοντρέρας. Έτοιμος ο Κοντρέρας. Στο κανονικό πρόγραμμα προπονήσεων του Ολυμπιακού επανήλθε ο Παύλο Κοντρέρας, ο οποίος έδειξε έτοιμος για το μάτς που ακολουθεί με τον Μπας Γιάννα στο πρωτάθλημα. Το λιμάνι του Κάρολ, την αγάπη για το ποδόσφαιρο ξαναβρήκε στον Ολυμπιακό Ρόι Κάρολ, ο οποίος τόνισε πως βρήκε το δικό του λιμάνι στην ομάδα του Πειραιά. Πάμε τώρα. Είμαι καλά, δόξα τω Θεώ, για τον Ραφίκ Τζιμπούρ. Ο Ραφίκ Τζιμπούρ την πλήρωσε για τον Μουαμάρ Καντάφη και μετά την επίθεση που δέχτηκε από τους παίκτες της Λιβύης δήλωσε ότι ευτυχώς είναι καλά. Πάμε τώρα στον Παναθηναϊκό. Πάμε στο Παναθηναϊκό. Διαβάσει ο Nightmare. Διαβάσει ο Nightmare. Ελπίζω να μην κολλήσει πάλι το ίντερνετ. Ναι, Κολλάει. Πράσινη πρόταση για Ζιμπέλτρο. Ζιλμπέρτο. Ζιλμπέρτο. Ο Παναθηναϊκός έχει ρίξει δίχτυα στον Ζιμπέλτο Σίλβα.
Τι. Και για να έχει μάτια παντού στη Λατινική Αμερική με τον Βραζιλιάνο να εμφανίζεται καταρχήν θετικός. Υψηλής επικινδυνότητας με Λάτσιο, ως μάτι υψηλής επικινδυνότητας. Από την UEFA χαρακτηρίζει το παιχνίδι του Παναθηναϊκού με τη Λάτσιο και το Europa League. Κύπριος. Για το Europa League. Για το Europa League. Πάμε τώρα στον... Εξαιρετικός ο Φερέιρα, δήλωσε ο Ζάχοβιτς, προπονητής της Μάριμπορ. Βοτανικός λεωφόρος και 50-50. Μπουλά. Λοιπόν, πάμε στον Ολυμπιακό. Τελευταία ομάδα για σήμερα ή όχι? Όχι, έχουμε και ΠΑΟΚ. Έχουμε και ΠΑΟΚ. Λοιπόν, να την αναδιαβάσει ο Λαβράκιας. Ναι. Λοιπόν, πρεμιέρα με το δεξί για ΑΕΚ. Με νίκη ξεκίνησε στα φιλικά προετοιμασία η ΑΕΚ, καθώς η Ένωση επικράτησε με 64-54 του Ιωνικού Νέας Ιδιότητας. Στο μπάσκετ. Στο μπάσκετ. Μπάσκετ, Ναι. Εκτός οι διεθνείς της ΑΕΚ, γάμο μας τον Κουντιώσεν. Όταν ο Σκόκο είχε κέφια, χτες έβαλε πόσα γκολ, 3. 2. 2. 3-2. 3-2 ήρθε. Ήρθε 3-3 το μάτς με την Νιούελς. 3-2. Έβαλε τα δύο τελευταία, έβαλε ένα πέναλτι και ένα κανονικό. Και ένα κανονικό. Ωραία. Και τώρα πάμε στο τελευταίο ΠΑΟΚ για σήμερα και έχουμε προβλέψει μετά. Μέχρι στιγμής δεν έχει κολλήσει και καλό αυτό. Λοιπόν, έφεση Rapid, όχι, στην παλιά. Κάτσε. Ναι, έφεση Rapid, όχι ΠΑΟΚ. ΠΑΟΚ δεν έκανε έφεση. Ένεση. Στην UEFA για τιμωρία λόγω των επεισοδίων με την Rapid Βιέννη στη Τούμπα. Ο Ρουφίχτος τώρα. Ο Στέλιος Μαλεζάς θεωρεί πως... Μαλεζάς! Σε άλλο επίπεδο. Ο Στέλιος Μαλεζάς θεωρεί πως τη Φορτούνα Ντίζελντορφ θα φτάσει σε άλλο επίπεδο και θα βλέπει διαφορετικό το ποδόσφαιρο, τονίζοντας πως στον ΠΑΟΚ δεν έχει κορεστεί. Δεν καταλάβω τι λέει. Λοιπόν, τώρα πάμε. Ο Θόδωρας. Χατζής, τι μάθες εδώ πέρα. Ιός μάλλον. Μπορεί να ακούσει. Λοιπόν, τώρα πάμε για προβλέψεις. Όχι, πάμε πρώτα για τραγούδι. Ένα τραγουδάκι όμορφο. Και ποιο θα είναι αυτό? Δεν έχουμε πολλά. Να επιλέξουμε το Nirvana. Εντάξει, Pink Floyd. Pink Floyd πάμε. Ναι,Άγει νερό άλλος. Είναι fan radio αυτό εδώ πέρα σήμερα. Fan radio. Λοιπόν, τι άλλο έχουμε? Έχουμε προβλέψει τώρα. Θα τις πει ο Λαβράκης μόνο. Βασικά θα διαβάσει σχολιασμό αγώνων Λαβράκιας και προβλέψει μετά από όλους. Ωραία. Ωραία, κάτσε να πούμε το τραγούδι και αυτό μετά. Σχολιασμός μας αγώνων από Λαβράκια μετά. Ποιο καταλάβει βλάκα. Του λέω εγώ να δηλαδή. Μην τα λες. Έλα πάμε τραγούδι. Από εδώ σου νομίζω ναι. Ξεκινάμε. Ναι, ξεκινάμε. Λοιπόν, ξεκινάμε από ένα σχολιασμό των κουπονιών. Το πρώτο μάτς είναι στο 3-41 Βοσνία, είναι πάντα under 21 με τη Γερμανία. Να σχολιάσουμε πως σκοράρουν κατάβαυστα, όπως δείχνουν και τα στατιστικά τους οι δύο ομάδες, στα 9 παιχνίδια των προκριματικών που έχουν δώσει. Η Βοσνία θέλει ένα καλό αποτέλεσμα. Η Γερμανία έχει ως στόχο να τερματίσει τον όμιλο με 10-10 νίκες. Φοβεροί επίσης διαθέτουν τα Panzer με 35 γκολ, ενεργητικό σε 9 αγώνες. Χαμηλό το over, εδώ μιλάμε για ίντερνετ, δεν παίζει στο βάθο αυτό. Οπότε εδώ θα επιλέξω το διπλό στο 1.35. Πάμε τώρα Ελλάδα-Κύπρος. Θα σχολιαστεί, δεν έχει κάποιον ιδιαίτερο σχολιασμό αυτός ο αγώνας. Δεν έχουμε διακρίνει κάτι, οπότε
Ρουφίχτρα, πες κάτι γι' αυτό. Τι λέει ΠΑΟΚ. Τι είναι το ένα. Α, ο πες το, βλάκα. Ρουφίχτρας θέλει να σχολιάσει κάτι εδώ πέρα. Θα πούμε ότι είναι τελευταία αγωνιστική των πραγματικών. Αδιάφορο το μάτς, άσος πατριωτικά. Άσος, λέω. Άσος την 60 πατριωτικά. Ναι. Λοιπόν, Μαυροβούνιο, Άντρη 21, Αρμενία, Άντρη 21 στο 443. Άλλη μια διάφορη βαθμολογικά αναμέτρηση, δεν είναι ιδιαίτερα παραπληκτικές οι ομάδες. Μαυροβούνιο και Αρμενία είναι και ωραίες ομάδες. Ναι, αλλά εδώ θα περιμένουμε. Ναι, γι' αυτό το λέω, όχι το OneCup. Περιμένουμε το live για το over. Ένα άντερ. Τι μαλάκας εσύ. Λέω με σκοπό το over και μου λέει ένα άντερ. λοιπόν, στο 344 Πολωνία-Πορτογαλία. Λοιπόν, τη Ρωσία κυνηγάει η Πορτογαλία, αλλά οι ελπίδες της είναι λιγοστές. Καλύτερη ομάδα είναι πάντως από τους Πολωνούς, περιμένουμε να επικρατήσει τελικά. Οπότε εδώ πέρα θα επιλέξω το διπλό, στο 1.50 στο Mapap. Πάμε τώρα. Τσεχία-Ουαλία, σχολιασμός Ρουφίχτρας. Καλύτερη ομάδα Είναι η οι Τσέχη. Τσέχοι. Θα τελειώσουν με νίκη τις υποχρεώσεις τους στον Όμιλο. Πότε άσος. Και λέω ένα άσος θα έρθει. Άσος. Άντε ρε βλάκα. Πώς και το επόμενο, το λέω αυτό. Λοιπόν, no bet. Το επόμενο no bet. Αυστρία, Σκωτία, Το 346. no bet. Κάτσε. Αυστρία, Σκωτία. Εδώ δεν έχουμε διακρίνει κάποιο σχολιασμό ιδιαίτερο. Χ. Είναι Δεκάκι. πολύ αμφίροπο μάτς. Ο Ρουφίχτας λέει Χ στο 325. Εγώ θα επιλέξω Έχω ένα διπλό, no goal. το διπλό στο 245. Τι είπε ο Παθό. Από εδώ. Τι είπε. Χ. Χ. No bet. Αλλά σου. Τι. Εγώ είπα τέτοιο. No goal. Λοιπόν, No goal. Κάτσε να βάλω κανένα τραγούδι να. Βασικά. Πείτε εσείς, μέχρι να βάλω εγώ. λοιπόν, Ναι, να βάλω τραγούδι θέλω. λοιπόν, πάμε στο 3 που έχουμε μείνει κάποιο. Λοιπόν, 3-47 όπου η Ιταλία αντιμετωπίζει την Ιρλανδία. Πολύ εύκολο μάτς για τους Ιταλούς. Άσος με πολλά γκολ. Και μπορούμε να πούμε και 7 συν, αν παίζει στο ίντερνετ. Τι έχει μαλάκα. Φτάσει. Πάμε στο 248 τώρα που παίζει η Δανία με τη Βόρεια Ιρλανδία. Ωραία, θέλουν την νίκη οι Δανείοι και θα την πάρουνε. Πολύ δυνατή ομάδα. Άσο, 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 Δανή. Τηλέφωνο.